Χαιρετώ όλη την παρέα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι και σήμερα θα δούμε ένα ωραίο τσιγάρο που δεν είναι άλλο από το Camel το κίτρινο το κατοστάρι. Αυτό το τσιγάρο κάνει 4,30 και spoiler alert, τα αξίζει και με το παραπάνω. Λοιπόν, παρασκευάζεται από την JT International, την ιαπωνική εταιρεία, και δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω πρέπει να φτιάχνεται στη ΣΕΚΑΜ, στο εργοστάσιο της Ξάνθης, όπου έχει εξαγοραστεί από την JTI, όπως είπα. 4,30 κάνει, νομίζω το σκληρό, το απλό και το μπλε το έχουν πάει 5,5, ενώ τα μαλακά τα έχουν αφήσει στα 4,30. Λοιπόν, αυτό είναι το τσιγάρο. Μέσα βλέπουμε έχει και μια διαφήμιση για Plume. Η ίδια εταιρεία το έχει, το Plume. Προσωπικά εμένα παγερά διάφορο με αφήνει. Τα έχω πει για τα ηλεκτρονικά τέτοια. Δεν έχουν αυτή την έγκλη, δεν είναι τόσο... Είναι σαν ένα βιβλίο το κανονικό τσιγάρο. Το παίρνεις, το διαβάζεις, τέλος. Τώρα, με να έχεις ένα ηλεκτρονικό βιβλίο, ας πούμε, στο tablet σου, πρέπει να έχεις φορτιστές, καλώδια, τέτοια. Εντάξει, τι να πούμε. Αυτό είναι το τσιγάρο. Έχει μακρύτερο φίλτρο σαφώς. Το φίλτρο έχει μία γραμμή τρύπες. Και πάμε να μυρίσουμε. Μυρίζει πολύ ωραία, μυρίζει όπως ένα αυθεντικό τσιγάρο. Έτσι, όταν σου ρίχνει τη μυρωδιά του τσιγάρου, αυτή είναι ακριβώς τη μυρωδιά σκέφτεσαι. Και ο λόγος είναι επειδή έχει περισσότερο τουρκικό χαρμάνι, ανατολίτικα καπνά δηλαδή, και προσθέτουν αυτή την ωραία γλυκάδα, έτσι, spicy κάπως. Ωραία μυρωδιά, ναι. Πάμε να πυροδοτήσουμε. Αμερικάνικο χαρμάνι, δεν πάβει να ισχύει αυτό, παρόλο που έχει λίγο παραπάνω τουρκικό και μ' αρέσει. Τώρα, γιατί το πήρα σε κατοστάρι, το έχω ξαναπεί σε βίντεο μου. Ο λόγος είναι ότι παίρνεις περισσότερο καπνό για τα λεφτά σου. Παίρνεις περίπου 1,5 εκατοστό, 1 εκατοστό παραπάνω τσιγάρο. Οπότε γι' αυτό τα προτιμώ. Και επειδή είναι και στην ίδια τιμή, οπότε παίρνεις απλά το κατοστάρι. Εντάξει, επειδή είναι κατοστάρι, το σώμα του στην αρχή δεν είναι τόσο δυνατό. Η γεύση του είναι ωραία, εντάξει. Αμερικάνικο χαρμάνι, τα είπαμε αυτά. Να πω επίσης ότι στο λαιμό κάθεται μέτριο προς βαρύ. Είναι λίγο πιο βαρύ από ότι ένα κανονικό τσιγάρο. Προσωπικά αυτό δεν με ενδιαφέρει, εντάξει. Μ' αρέσει ελαφρώς να νιώθεις το τσιγάρο, να νιώθεις ότι κάνεις ένα ωραίο τσιγάρο. Αν και δεν μ' αρέσουν τα αμερικάνικα χαρμάνια, το συγκεκριμένο μ' αρέσει λίγο παραπάνω. Και γι' αυτό το λόγο θα πάρει ένα 8 στα 10. Συνήθως τα αμερικάνικα χαρμάνια βάζω ένα 7-7,5 άμα είναι και καλούτσικο. Αλλά όχι, το Camel μου αρέσει αρκετά παραπάνω, γι' αυτό το δίνω και 8 στα 10.
Σιγά σιγά τελειώνουν και τα τσιγάρα που δεν έχω δείξει. Είναι άλλες, από αυτά που έχω τουλάχιστον είναι άλλα 5 νομίζω. Και μάλλον θα κάνω και σήμερα ένα βιντεάκι, δεν θα βγει βέβαια την ίδια μέρα. Άλλο ένα θα κάνω, με το Davidoff το κόκκινο. Το Davidoff το κόκκινο έχει την ιστορία του τσιγάρου. Ελβετία, Γενέβη, τουλάχιστον έτσι λέει στο πακέτο. Δεν το έχω ξανακάνει, θα το κάνουμε μαζί παρέα. Αυτά. Επίσης να πω, είναι το πρώτο τσιγάρο της ημέρας. Γι' αυτό ίσως ακούτε λίγο τη φωνή μου να είναι τράχια κάπως, επειδή πριν καμιά ώρα ξύπνησα. Από αυτό το τσιγάρο έχω άλλο ένα. Το έχω πει πάλι, κρατάω 2 τσιγάρα για να τα τεστάρω, πως κάθονται δίπλα-δίπλα με τα άλλα. Και μάλλον αυτό το τελευταίο τσιγάρο που κράτησα, δεν θα το κάνω, δεν ξέρω, μπορεί και να μην το κάνω και ποτέ. Θα το κρατήσω απλά να το έχω στη συλλογή μου. Πρώτα δηλαδή θα κόψω το κάπνισμα και μετά θα το κάνω. Δεν θα το κάνω. Θα κόψω το κάπνισμα και απλά θα το έχω. Αυτά είχα να πω, παιδιά. Ένα τίμιο 8 στα 10 θα πάρει, όπως είπα. Κάντε subscribe και like. Και μέχρι τότε, γεια σας και καλά ντουμάνια.